Λοιπόν, εδώ είμαστε και πάλι. Εδώ 9 και 55, Δεν σταματά σήμερα να μιλάς, Δεν περνάει η ώρα, ρε παιδιά. Δεν περνάει η ώρα. Μαζί μας ένας άνθρωπος εδώ πέρα και μας περιμένει ο κύριος Νικόλας Κακογιάννης. Γεια σας, κύριε Κακογιάννη. Καλά, είναι managing director. Λοιπόν, στην ESG News είναι η έξυπνη πλατφόρμα διαχείρισης δεδομένων ESG από την εταιρεία Reason. Μάλιστα. Καλά τα πάμε όλα αυτά. Είναι το μέλλον εν ολίγης. Αναγιά σου. Λοιπόν. Το μέλλον που δεν καταλαβαίνουμε εμείς. Λοιπόν. Παρόν θα έλεγα, αλλά θα σας εξηγήσω. Ναι, έχετε δίκιο. Για εξηγήστε μας τι είναι αυτή η πλατφόρμα, τι ακριβώς κάνετε. Αρχικά, να ευχαριστήσω για τη φιλοξενία. Καλημέρα σε εσάς, καλημέρα σε όλους τους θεατές σας. Στην ουσία, όλοι θα έχετε ακούσει πλέον τα τρία γράμματα, ESG. Στην ουσία, τι ήρθε και είπε η Ευρωπαϊκή Ένωση, είπε ότι εγώ πλέον θέλω να καθοδηγώ τις χρηματοδοτήσεις μου σε εταιρείες που σέβονται το περιβάλλον, τον άνθρωπο και την διαφάνεια και τον χρηστό τρόπο διακυβέρνησης. Άρα πλέον οι επιχειρήσεις δεν πρέπει να νοιάζονται μόνο για την πιστοληπτική τους ικανότητα, αλλά και για την επίδοσή τους στο ESG. Για να έχουν καλύτερα επιτόκια στα δάνεια, να έχουν πρόσβαση στο ΕΣΠΑ, να έχουν πρόσβαση σε αναπτυξιακό και σε γενικότερα ευρωπαϊκά χρηματοδοτικά εργαλεία ή σε funds. Οπότε τι κάναμε εμείς, αυτό ήρθε πολύ απότομα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση σε σχέση με τον υπόλοιπο πλανήτη είναι πρωτοπόρος στο συγκεκριμένο ζήτημα και έχει βομβαρδίσει με κανονιστικά πλαίσια και κανόνες στις επιχειρήσεις. Οπότε με την ομάδα μου προχωρήσαμε σε μια κοινοτομική πλατφόρμα, το ESG News, το οποίο αυτή τη στιγμή παίρνει από το χέρι και τις μεγάλες εταιρείες, οι συγμένες, πολύ μεγάλες εταιρείες, τέλκος, που έχουμε τέτοιο πελατολόγιο και τις καθοδηγεί σε πολύ αυστηρούς κανόνες που πρέπει να ακολουθήσουν. Τους καθοδηγεί με τεχνητή νοημοσύνη, με ψηφιακό τρόπο, τους κάνει relief, τους απαλλάσσει από φόρτο εργασίας, ενώ παράλληλα παίρνει και από το χέρι και τους μικρομεσαίους, γιατί πλέον αυτό έχει κατέβει και στους μικρομεσαίους και τους καθοδηγεί στην επόμενη μέρα να τηρήσουν αυτές τις αρχές για να έχουν καλύτερη πρόσβαση σε πηγές πράσινης χρηματοδότησης, όπως λέγονται. Άρα ανοίγετε τις κάλανες χρηματοδότησης επί της ουσίας, τους κατευθύνετε προς τη χρηματοδότηση. Στην ουσία θα έλεγα ότι τους οπλίζουμε να πετύχουν καλύτερους όρους χρηματοδότησης. Είναι προϋπόθεση, θεωρείτε, αυτή η χρήση αυτών των εργαλείων για να φτάσουμε εκεί τελικά? Χωρίς αυτά τα εργαλεία, τι είναι η εταιρεία, ας πούμε, στην ουσία? Κοιτάξτε να δείτε. Η παγκόσμια οικονομία για δεκαετίες στηρίζεται σε ένα πρόγραμμα που όλοι το ξέρουμε που λέγεται Microsoft Excel. Αν δεν υπήρχε το Excel, θα είχε παραλύσει όλη η παγκόσμια οικονομία. Το ζήτημα είναι αν θες να χρησιμοποιήσεις εργαλεία όπως το Excel και να αφιερώνεις δεκάδες ώρες για να διαχειριστείς δεδομένα, ή αν θες να χρησιμοποιείς τεχνητή νοημοσύνη και πλατφόρμες όπως το ESG News και να γλιτώνεις έως και 80% του χρόνου που πρέπει να επενδύσεις πάνω στην διαχείριση δεδομένων και στο να ρεπορτάρεις την επίδοσή σου. Αυτά είπατε και στο συνέδριο από την ημερίδα που έκανε ο Μπουσιάς? Ναι, ήμασταν gold sponsors της ημερίδας και είχαμε την ευκαιρία να παρουσιάσουμε και την πλατφόρμα και να κουβεντιάσουμε με ανθρώπους του κλάδου. Γενικά το community του ESG και του sustainability μεγαλώνει, πλέον αποκτά κεντρικό ρόλο σε όλες τις επιχειρήσεις, άρα και εκεί πέρα αποτελέσαμε κέντρο ενδιαφέροντος και ήμασταν πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Συγχαρητήρια για αυτό. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Κακογιάννη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φύγαμε τώρα, εμείς πάμε σε ένα μεγάλο διάλειμμα μέχρι αύριο. Μέχρι αύριο, δεν βλέπουμε την ώρα να επανέλθουμε αύριο στις 6 το πρωί. Αύριο 6 το πρωί, Παρασκευή αύριο το πρωί. Λοιπόν, θα είμαστε εδώ στις 6 ακριβώς. Dan που λένε. Θα τα πούμε. Καλημέρα σε όλους. Καλή δύναμη. Να είστε καλά.